Κρίστη, έχεις ένα αποτέλεσμα το οποίο το συζητάει όλη η Ελλάδα. Είσαι στα μείον 75 και προχωράς κι άλλο. Δεν θέλω να μου πεις πώς το έκανες. Ξέρω, το έκανες με τα προϊόντα, με τις συμβουλές του coach σου. Τι θα έλεγες σε κοπέλες που έχουν 10 κιλά και περισσότερα να χάσουν? Δεν θέλω να μου απαντήσεις επαγγελματικά. Θέλω να το από καρδιάς τι θα τους έλεγες σε αυτές τις κοπέλες. Ωραία. Ξεκάθαρα το πρώτο πράγμα. Όποια διατροφή και να κάνεις, όχι μόνο με διατροφή, ό,τι και να θες στη ζωή σου να πετύχεις. Έχεις ένα στόχο, ένα όνειρο. Πρέπει να το θες πολύ. Τα μέτρια δεν θα σου φτάσουν στο στόχο σου. Πρέπει να είσαι έτοιμη να πειθαρχήσεις τον εαυτό σου. Να πονέσεις και λίγο. Όχι να βασανιστείς, να πονέσεις όμως και λίγο. Να έχεις πειθαρχία και μεγάλη θέληση. Είναι η σίγουρη επιτυχία. Το δεύτερο σκέλος είναι να έχεις το σωστό άνθρωπο δίπλα σου, που θα σε μπουστάρει σε όλο αυτό. Γιατί η πραγματικότητα είναι ότι κάποια πράγματα, είτε και στο επαγγελματικό μας, είτε και στο σώμα μας, θέλουμε κάποιον να μας καθοδηγεί, να έχουμε ένα όραμα. Άρα, θέληση, πειθαρχία, καθοδήγηση. Το τρίπτυχο της επιτυχίας. Ακριβώς. Άρα προχωράμε. Θέλω να μου πεις, εάν πίστευες σε αυτή την αλλαγή, όταν άρχισες, Ναι. και επίσης θέλω να μου πεις ποιο είναι το όνειρό σου για το τελικό στάδιο. Καταρχάς, επειδή ήμουνα πάρα πολλά χρόνια στην παχυσαρκία, δηλαδή από μικρό παιδάκι, ήταν δύσκολο να πιστέψω ότι εγώ μπορώ να αλλάξω. Είχα φτάσει σε σημείο να πω ότι εγώ θα μείνω πάντα παχύσαρκη. Το είχα δηλώσει σε άτομα δικά μου. Αργότερα είδα το παραθυράκι αυτό, επειδή είδα πολλά αποτελέσματα, είδα δικούς μου ανθρώπους ακόμα και από τον κύκλο μου να αλλάζουν με αυτό το πρόγραμμα. Αλλά και πάλι λέω θα γίνει, όμως το είχα βάλει τρελό πείσμα. Οτιδήποτε λέω, από τη στιγμή που θα σταματήσω και θα αρχίσω να προσέχω, σίγουρα κάτι καλύτερο θα γίνει. Είχα δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα στο παρελθόν και όλα ήταν στο κενό, τίποτα. Ξαναγύρναγα πάλι, προσωρινές λύσεις δηλαδή, τίποτα. Μέχρι που γνώρισα τη Herbalife πιο κοντά, δηλαδή κανονικά μπήκα σε ένα πρόγραμμα, όμως το σημαντικό δεν είναι να πας να πάρεις τα προϊόντα. Τι εννοώ, να πας να πάρεις κάποια προϊόντα που θα δεις, επειδή είναι Herbalife και θα έχεις άμεσα αποτελέσματα γιατί πήρες απλά τα Herbalife. Όλα είναι στοχευμένα. Θέλει τα προϊόντα, στοχευμένη διατροφή και σωστή καθοδήγηση από τον άνθρωπο που σε έχει αναλάβει. Τελικά, το όνειρό σου για το τελικό στάδιο, ποιο είναι? Κάποτε έλεγα, ας χάσω λίγα κιλά. Ας πέσω, έλεγα, από το τριψήφιο. Μόλις έπεσα τον τριψήφιο, έλεγα άντε και άλλα 10. Πλέον η τελειότητα για τα δικά μου δεδομένα είναι μονόδρομος. Θέλω να φτιάξω το σώμα που ονειρεύομαι και μπορεί ο καθένας να το καταφέρει αυτό. Αυτό είναι που πιστεύω. Δεν πρέπει να αρκούμαστε στα λίγα, πρέπει να αρκούμαστε σε αυτό που θέλουμε εμείς να δούμε στον καθρέφτη μας. Τέλεια, και στο εύχομαι. Σε ευχαριστώ. Δηλαδή, πού στοχεύεις αυτή τη στιγμή στο σώμα σου? Αυτό που θέλω καταρχάς είναι να διώξω τα υπόλοιπα κιλά που θεωρώ ότι έχω σε κάποια σημεία, τα χέρια μου, η κυλίτσα που είναι πάντα αυτά που φεύγουν πιο μετά. Δύσκολα. Και θέλω να σφίγγω, να φτιάχνω ωραίες, το όνειρό μου είναι να έχω ωραίες γραμμές. Αυτό. Και να είμαι υγιής. Το καλύτερο. Πιστεύω σε σένα και είμαι σίγουρη ότι στα επόμενα story θα αρχίσουμε να βλέπουμε αυτό που λες, τις γραμμές, τις καμπύλες. Έχεις καταφέρει τόσα πολλά ήδη, οπότε νομίζω ότι είναι σίγουρο ότι θα το δούμε αυτό στα επόμενα σου story. Η επιτυχία είναι μονόδρομος. Έτσι είναι.